Είμαι ο Παναγιώτης Αντήρας, founder της Followwise. Θα μιλήσουμε μαζί με τη Σοφία για το social media intelligence και πώς αυτό μπορεί να βοηθήσει να φωτίσει αλλά και να εμπνεύσει μια παγκόσμια μάρκα όπως είναι η L'Oréal. Να σας πω κάτι πολύ φρέσκο. 50% των χρηστών στην Αμερική χρησιμοποιούν το search για την ενημέρωσή τους, επιλέγουν το TikTok. Έχουμε μια παγκόσμια μεταφορά λοιπόν της ενημέρωσης και των αναζητήσεων από τα παραδοσιακά μέσα και το Google προς τα social media και στο Generative AI. Όπως καταλαβαίνετε, οι συζητήσεις, τα βίντεο κατακλείσει τα social media και όλο το οικοσύστημα. Συζητήσεις, βίντεο, οι απλοί χρήστες έχουν γίνει creators και όλο αυτό το μεγάλο τεράστιο οικοσύστημα καταλαβαίνετε ότι χρειάζεται κάποιος να το παρακολουθεί με έναν συστηματικό και ωραίο τρόπο. Το social media intelligence παγκόσμια παρουσιάζει μια πολύ μεγάλη ανάπτυξη, τρέχει με ρυθμούς 20% κάθε χρόνο και οι εκτιμήσεις για τα επόμενα χρόνια δείχνουν ότι οι ρυθμοί αυτοί θα συνεχίσουν και ίσως και μεγαλύτεροι. Για την ελληνική αγορά, επειδή είδαμε ότι γενικώς δεν υπάρχει πολύ μεγάλη συμμετοχή, θα σας πω ότι περιμένουμε ακόμα πιο μεγάλη ανάπτυξη, περιμένουμε μεγαλύτερους ρυθμούς ανάπτυξης, με δεδομένο, ήταν κάτι που μάλλον το περιμέναμε, με δεδομένο ότι οι ελληνικές επιχειρήσεις έχουν μείνει πίσω σε αυτό το κομμάτι.